Ο άνθρωπος ανέκαθεν έψαχνε το κάτι παραπάνω. Κάτι που θα βελτίωνε τη ζωή του. Να μην πεθαίνει εύκολα, να αντέχει, να επιβιώνει από την πείνα και τις κακουχίες, να μετακινείται πιο γρήγορα, πιο άνετα, πιο μακριά. Πόλεμοι, φυσικά φαινόμενα, επιδημίες για αιώνες το γύριζαν πίσω. Κι όμως εκεί, σκύλος μαύρος, πεισματάρης, να εξελιχθεί και τα κατάφερε. Α και Β παγκόσμιος πόλεμος, απίστευτη καταστροφή, εκατομμύρια νεκροί και όμως πάλι επανεκκίνηση. Κάπου όμως συνέβη κάτι κομβικό. Στην Αμερική, στις δεκαετίες του 50 και του 60, ο στόχος άλλαξε. Το επόμενο βήμα δεν ήταν απλά το ζήν, ήταν το ευζήν. Ένα ευζήν που περνούσε μέσα από μοντέρνα σπίτια, οικιακές συσκευές, τηλεόραση στο σαλόνι, αυτοκίνητα πιο γρήγορα, πιο γυαλιστερά, πιο εντυπωσιακά, η τέλεια ζωή, η τέλεια οικογένεια, η τέλεια σύζυγος, το τέλειο. Το αμερικάνικο όνειρο σε προκαλούσε να αφήσεις πίσω αυτό που σου βάφτισαν μίζερη ζωή και να αλλάξει επίπεδο. Ο καπιταλισμός καπηλεύτηκε αυτή την επίφαση τελειότητας και το αποτέλεσμα ήταν παράδοξο. Να αρχίσουμε να νιώθουμε δυστυχισμένοι, όχι επειδή μας έλειπαν τα βασικά, αλλά επειδή αυτά που είχαμε πια δεν έμοιαζαν αρκετά. Βλέπουμε λοιπόν πολλούς ανθρώπους να έχουν πέσει στην παγίδα αυτής της τελειότητας. Κυνηγοί τέλειας επιδερμίδας, τέλειας παραλίας, τέλειου συντρόφου, τέλειας μηχανής. Ένα κυνήγι ανούσιο, σαν έναν σύγχρονο Ντον Κιχώτη που νόμιζε πως πολεμούσε γίγαντες, ενώ στην πραγματικότητα τα έβαζε με ανεμόμυλους. Δεν είμαι αντίθετος στην επιδίωξη βελτίωσης. Αυτό άλλωστε μας χαρακτηρίζει ως είδος. Το πρόβλημα δεν είναι η εξέλιξη, το πρόβλημα είναι ότι χάσαμε την ουσία. Πρώτα απ' όλα την ουσία της ανθρώπινης φύσης και κατ' επέκταση την ουσία όλων των δημιουργημάτων μας. Δεν είμαστε τέλειοι, έχουμε περιορισμούς και είναι βαθιά γραμμένο στο εγχειρίδιο χρήσης μας ότι αυτό το μοντέλο κάνει λάθη, γερνάει, πονάει, πέφτει και κάποτε τελειώνει. Και δεν είναι κακό αυτό, αυτό είμαστε. Το κακό είναι ότι με τρόπους καταναλωτικούς και όχι μόνο, παλεύουμε να γίνουμε κάτι που δεν είμαστε, να φορέσουμε μια ζωή που δεν μας χωράει, να μιμηθούμε μια εικόνα που δεν μας ανήκει. Και κάπου εκεί, στην προσπάθεια να μοιάσουμε τέλειοι, ξεχάσαμε πως είναι απλώς να είμαστε άνθρωποι. Δεν βγάζω τον εαυτό μου έξω από όλο αυτό. Όλοι μας, λίγο ή πολύ, την έχουμε πατήσει. Και κάποιοι την πατάνε ακόμα. Και εγώ την έχω πατήσει στο παρελθόν. Απλώς στα 53 μου έχω πια καθίσει και έχω αξιολογήσει τι έχει πραγματική αξία. Έμαθα να αναζητώ την τελειότητα μόνο στη φύση, γιατί μόνο εκεί νομίζω πως υπάρχει στα αλήθεια. Χωρίς φίλτρα, χωρίς προσποίηση, χωρίς να σου πουλάει κάτι. Κάνω μια συνειδητή προσπάθεια να αποβάλω κάθε επιθυμία που δεν είναι πραγματική, κάθε θέλω που μου το φόρησαν τα μίντια, οι άλλοι, ο καταναλωτισμός της εποχής. Επιθυμίες έτοιμες, πακεταρισμένες, που αν τις ξύσεις λίγο, δεν είναι καν δικές σου. Κάπου είχα ακούσει, νομίζω τον Βάρναλη, να το ρωτάνε ποια είναι η πιο όμορφη γυναίκα και να απαντά του άλλου. Αυτό θέλω να αποφύγω. Να μην ζω κοιτώντας γύρω μου τις ζωές των άλλων, τις περιουσίες των άλλων, τα ταξίδια των άλλων, να μην μου φαίνονται όλα τέλεια απλώς επειδή δεν είναι δικά μου.
Γιατί έτσι ξεχνάς να εκτιμήσεις αυτά που έχεις, ξεχνάς πόσα πράγματα στη ζωή σου δεν είναι δεδομένα και δεν πρέπει ποτέ να τα ξεχάσεις. Κάνω μια δουλειά που αγαπώ, έχω μια υπέροχη οικογένεια, έχω τις μηχανές μου και έχω το πήλιο, μου αρκούν. Ό,τι έρθει παραπάνω, καλοδεχούμενο, αλλά δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Δεν υπάρχει τέλεια ζωή. Υπάρχει δική μου, υπάρχει δική σου και στις κάνουμε όσο καλύτερες γίνεται και μέχρι εκεί. Και χαμένος μέσα σε όλες αυτές τις σκέψεις έφτασα στη Ζαγορά, σε έναν τόπο όπου τον χρόνο δεν το μετράς με πίεση αλλά με ανάσα. Η Ζαγορά είναι το μεγαλύτερο και ιστορικότερο χωριό του Πηλίου, χτισμένο αμφιθεατρικά στις ανατολικές πλαγιές με θέα το Αιγαίο και αποτελείται από 4 συνοικίες. Την Αγία Παρασκευή, Υπεραχώρα, Αγία Κυριακή, Άγιο Γεώργιο και Μεταμόρφωση. Το χωριό ξεκινά την ιστορία του γύρω από το μοναστήρι της Μεταμορφώσεως Σωτήρος, που ιδρύθηκε τον 12ο αιώνα μετά Χριστό και εξελίχθηκε σε ένα σημαντικό εμπορικό και πνευματικό κέντρο. Σήμερα ο πληθυσμός Ζαγοράς, με βάση απογραφές, είναι περίπου 2 με 2.500 κάτοικοι, μια κοινότητα που διατηρεί με σεβασμό την παράδοση και την αυθεντικότητά της. Εδώ, καθώς διασχίζω ήσυχα το χωριό, παρατηρώ κάτι που σπάνια βλέπεις στην τουριστική περίοδο: ελάχιστο κόσμο στους δρόμους. Μια σιωπηλή, σχεδόν μυσταγωγική αίσθηση ηρεμίας που απολαμβάνω βαθιά. Και όταν καταλήγω στην πλατεία, η εικόνα απέχει παρασάγκαστα την πολυκοσμία του καλοκαιριού. Ένα καφέ ανοιχτό, μια ταβέρνα στο βάθος και ευκαιρία να καθίσεις με την ησυχία σου, να μυρίσεις αληθινά αρώματα και να απολαύσεις την ερωτελεστία της απλότητας. Πριν το φαγητό, κάνω μια βόλτα στην πλατεία και στέκομαι μπροστά στην εκκλησία της Αγίας Παρασκευής. Η εκκλησία αυτή είναι μια από τις παλαιότερες και πιο γνωστές του χωριού και αποτελεί σημείο αναφοράς για την κοινότητα. Κατασκευάστηκε στα μέσα του 18ου αιώνα, έργο του υπηρώτη μάστορα Δήμου Ζαπανιώτη και φιλοξενεί ακόμα τα σημάδια της ιστορίας και της πίστης που διατηρούν οι κάτοικοι. Στέκομαι εκεί, ανάμεσα σε πέτρες που έχουν δει αιώνες και ανθρώπους που ήρθαν και έφυγαν, και σκέφτομαι πως αυτή η απλότητα, αυτή η αίσθηση του μέτρου της γης, της πίστης και της ιστορίας είναι ίσως πιο κοντά στην αληθινή τελειότητα από όλα τα άλλα φανταχτερά πρότυπα που μας πουλάνε ως τέτοια. Η επιστροφή γίνεται από άλλη διαδρομή. Μέσα από το χιονοδρομικό, τα Χάνια και από εκεί το γνώριμο κατέβασμα της Δράκιας με κατάληξη στην Αγριά. Μια διαδρομή απίστευτα όμορφη, τόσο όμορφη που την αδικεί το βίντεο. Γιατί όσο τέλειο και αν είναι ένα ανθρώπινο δημιούργημα, όσο καλή δηλαδή και αν είναι μια κάμερα, δεν μπορεί ποτέ να εχμαλωτήσει την τελειότητα της φύσης.
Η φύση δεν χωράει σε κάδρο, μόνο τη ζεις. Και κάπου εδώ αναρωτιέμαι τι στο διάλογο έχουμε πάθει εμείς οι άνθρωποι και δεν μπορούμε πια να χαρούμε αυτά που έχουμε. Και προφανώς δεν μιλάω για εκείνους που πραγματικά στερούνται. Αυτοί συχνά εκτιμούν πολύ περισσότερο τα λίγα τους. Μιλάω για όλους εμάς, τους υπόλοιπους, τους ανευχαρίστητους. Τα θέλουμε όλα μεγάλα, όλα εντυπωσιακά, όλα πολλά. Μεγάλες έξοδοι, grand events, πολλά χρώματα, πολλά φώτα, πολλή φυσαρία, μεγάλες μηχανές. Όλα επιτηδευμένα, όλα υπερβολικά. Κι όμως εδώ, ανάμεσα στα κόκκινα φύλλα, στο κρύο που μυρίζει ζωή, στη σιωπή που δεν σε τρομάζει, δεν μπορώ να σκεφτώ κανένα άλλο μέρος πιο τέλειο για να βρίσκομαι. Εδώ αναμετριέσαι με αυτά που έχουν πραγματική αξία. Εδώ καταλαβαίνεις το μέγεθός σου. Εδώ επανέρχεσαι στις αρχικές σου λειτουργίες, τις ανθρώπινες. Θέλω μέσα στην καρδιά μου να σας ευχηθώ σε όλους καλά Χριστούγεννα και ένα όμορφο 2026. Να χαρείτε τους ανθρώπους που αγαπάτε, πάρτε τη μηχανή σας, το αυτοκίνητο, το ποδήλατο ή απλώς τα πόδια σας, βγείτε έξω, αναζητήστε την τελειότητα γύρω μας. Είναι εκεί, δεν φωνάζει, αλλά περιμένει. Και κάτι τελευταίο. Ας κοιτάξουμε λίγο και το διπλανό μας. Υπάρχουν άνθρωποι τριγύρω μας που είναι μόνοι αυτές τις μέρες. Ας μην το επιτρέψουμε.